στην απόψινή, ας το πούμε έτσι, κλήρωση του παιδικού πρωταθλήματος που διοργανώνουμε και φέτος. Μιας εκδήλωσης ποδοσφαιρικού χαρακτήρα αφορά το ποδόσφαιρο και είναι σημαδιακή η σημερινή ημέρα. Είναι 8 Δευτέρου. Πριν από 31 χρόνια είχαμε την τραγωδία στη θύρα 7. Χάθηκαν 21 φύλαθλοι και νομίζω με το να θυμόμαστε αυτό το γεγονός τιμούμε τη μνήμη τους ανεξάρτητα από τις συλλογικές μας προτιμήσεις. Οφείλουμε να το κάνουμε αυτό σε όλους που είναι κοντά στο άθλημα. Οπότε μία αναφορά πιστεύω ότι είναι επιλεγμένη. Θα ήθελα καταρχήν να ξεκαθαρίσω τι είναι ο Δοπαθμάη, γιατί μέχρι τώρα ξέραμε το ΔΑΟΗ. Ρωτήσατε κάποιοι κύριοι εδώ, κάποιοι φίλοι, τι σημαίνει και αυτό το Δοπαθμάη. Ο Δοπαθμάη λοιπόν είναι ο νέος αθλητικός οργανισμός του Δήμου Ηρακλείου που συνενώθηκε με τους αθλητικούς οργανισμούς του Δήμου Αλλικαρνασσού, του πρώην Δήμου Αλλικαρνασσού, του πρώην Δήμου Παλιανής, του πρώην Δήμου Τεμένους και όλων των Δήμων τέλος πάντων που συνενώθηκαν με το Ηράκλειο μετά τον Καλλικράτη. Ενσωματώνει μέσα του βέβαια ένα άλλο μεγάλο κομμάτι, το οποίο είναι η παιδική σταθμή όλων αυτών των Δήμων. Οπότε μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο νομικό πρόσωπο του νέου Δήμου Ηρακλείου. Αυτό καταρχήν μπορεί να δείχνει για τον αθλητισμό ότι δεν είναι θετικό. Από τις πρώτες εμπειρίες που παίρνουμε και τα πρώτα δείγματα, θεωρώ ότι θα είμαστε καλύτερα από πριν. Και αυτό το αποδεικνύουμε με τη συνέχιση όλων των διοργανώσεων, αλλά και την επέκτασή τους και την αναβάθμισή τους. Θέλω να πω ότι η πρόεδρος του Δοπαθμάη είναι η κυρία Κόκορη, που ήταν και πρόεδρος των παιδικών σταθμών του Δήμου Ηρακλείου. Αντιπρόεδρος είμαι εγώ, που είμαι πρόεδρος του Δημοτικού Αθλητικού Οργανισμού και έχω την ευθύνη την πολιτική όσον αφορά το αθλητικό κομμάτι αυτού του οργανισμού. Υπάρχει μια επιτροπή που ασχολείται αποκλειστικά με τα αθλητικά θέματα και αποτελείται από την κυρία Τζιράκη, τη συνάδελφο, τον κύριο Μωραήτη, που ήταν πρώην πρόεδρος του Αθλητικού Οργανισμού Νέας Αλλικαρνασσού, τον κύριο Τσιράκο, σύμβουλο του Δημάρχου, και τον κύριο Νίκο Δημόπουλο. Και θέλω να ξέρετε ότι δουλεύουμε πάρα πολύ στα θέματα αθλητισμού. Ονομάσαμε πρώτο παιδικό τουρνουά αυτό ως νέος οργανισμός, αλλά είναι το 22ο έτος, αν δεν κάνω λάθος, Σωτήρη, και δεν κάνω, που το διοργανώνει ο Δήμος Ηρακλείου. Και είναι μια γιορτή αυτό το πρωτάθλημα. Αυτό το τουρνουά είναι μια γιορτή και γίνεται για τα παιδιά. Και δεν πρέπει να ξεφεύγουμε από αυτό το στόχο, ότι όλα αυτά τα κάνουμε για τα παιδιά. Γι' αυτό θα ήθελα, όπως και πέρυσι, να επισημάνω το εξής, ότι πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Μην ξεκινάμε κάτι για τα παιδιά και καταλήγουμε μέσα από αυτό να ικανοποιούμε δικές μας ανάγκες ίσως. Οι εποχές είναι δύσκολες, η κρίση είναι μεγάλη και εμείς δεν θέλουμε να μετατρέψουμε τα γήπεδα σε ένα παιδικό τουρνουά σε χώρο εκτόνωσης όλων των προβλημάτων των γονέων, των προπονητών, των επιδιώξεών τους ή των παραγόντων. Το πρωί είχαμε λοιπόν μία συνάντηση με τους διαιτητές. Τους επισημάνουμε και αυτινών κάποια πράγματα. Έχουμε μια πολύ στενή συνεργασία. Το ίδιο θέλουμε και με εσάς. Θέλουμε να κρατήσουμε ένα επίπεδο, αν όχι να το ανεβάσουμε παραπάνω, και να μην ξεφύγουμε από το στόχο μας, που είναι η χαρά, ο αθλητισμός και ο ανταγωνισμός για αυτά τα μικρά παιδιά. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω τον Σωτήρη του Συνάνη και όλα τα στελέχη του οργανισμού που είναι και σήμερα εδώ. Θέλω να σας πω ότι έχουν δουλέψει, έχουν ακούσει προτάσεις, έχουμε επεξεργαστεί τα πάντα. Σήμερα θα λέγαμε ότι είναι η κλήρωση ως ήθιση του παιδικού πρωταθλήματος. Κλήρωση δεν θα γίνει. Θα ανακοινώσουμε το πρόγραμμα, θα ανακοινώσουμε τους ομίλους, τις κατηγορίες. Νομίζω ότι εφόσον είναι μια αγωνιστική, δεν γίνονται διπλά μάτς, δεν έχει σημασία αν θα παίξει πρώτα ο ένας με τον άλλο ή διαφορετικά. Θα ήθελα τη συμπαράστασή σας, θα ήθελα να κρατήσουμε ψηλά το επίπεδο, να μην τραυματιστούν τα παιδιά μέσα από αυτό το πρωτάθλημα, να πετύχουμε το στόχο μας, να διασκεδάσουν, να αθληθούν και να βάλουμε στην άκρη όλα τα άλλα. Με αυτή την έκκληση και ζητώντας τη βοήθειά σας, πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Έχουμε αρκετές συμμετοχές. Έχουμε για πρώτη χρονιά εισάγει στις μεγάλες κατηγορίες, της ηλικιακά και βαθμολογίες πλέον.
Δεν θεωρώ εγώ προσωπικά, και το είπα την πρώτη στιγμή στον αθλητικό οργανισμό, ότι η ευγενής άμυλα και ο ανταγωνισμός είναι κακό. Καλό είναι τα παιδιά να διαγωνίζονται και να πετυχαίνουν και στόχους, πέρα από τον αθλητισμό και την μαζική άθληση. Έτσι, έχετε δηλώσει συμμετοχή 27 σύλλογοι, είναι 145 οι ομάδες και θα γίνουν 600 με 620 αγώνες, πάντα με επίσημη διαιτησία και πάντα με την παρουσία γιατρού. Είναι κάποια πράγματα που, παρά την κρίση που περνάμε, την οικονομική, εμείς έχουμε αποφασίσει ως αθλητικός οργανισμός να μην κάνουμε εκπτώσεις. Προέχει πάνω απ' όλα η ασφάλεια των παιδιών και η άπλια διεξαγωγή όλων των αγώνων. Με αυτά τα λόγια και ευχόμενο σε όλους καλή επιτυχία, με υγεία, να μην έχουμε τραυματισμούς, σίγουρα να μην έχουμε προβλήματα μέσα στους αγωνιστικούς χώρους και λέγοντάς σας ότι σε πειθαρχικά θέματα θα είμαστε αυστηροί παραπάνω από ό,τι πρέπει, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ, όλους που ήρθατε, και να δώσω το λόγο στον Συλλόγο του Συνάνη. Ευχαριστώ πολύ.